Ποιο είναι το πρόβλημα με την πατρίδα, πιανού, και ποιο είναι το πρόβλημα με την οικογένεια και πιανού. Διαφωνείτε με τη θρησκεία μου, σας σέβομαι όλους. Δεν είπα κανέναν και δεν επέλεξα κανέναν άνθρωπο δίπλα μου με βάση το στοιχείο της θρησκείας. Γιατί αυτό είναι το δόγμα της δικής μου θρησκείας. Και δεν δέχομαι με αυτή τη λογική να θεωρούμε εθνικιστής ή πατριοκάπηλος. Δεύτερον. Δεν αναφέρθηκε σε εσάς πάντως. Αναφέρθηκε, ήμουν στη διοίκηση τότε. Επειδή αναφέρθηκε ότι δεν σεβόμασταν και δεν αναδείκνυα ως αντιδήμαρχος πολιτισμού την πολυπολιτισμικότητα της πόλης, θα ήθελα να θυμίσω στο σώμα να πάτε να επισκεφτείτε το Κέντρο Ιστορίας της Θεσσαλονίκης για να δείτε τις εκδόσεις των 5 ετών της περίοδου όταν ήμουν αντιδήμαρχος πολιτισμού, για να δείτε με έρευνες και μελέτες και συνέδρια πώς αναδεικνύονταν η πολυπολιτισμικότητα της πόλης, και να θυμίσω σε όλους ότι το πρώτο μνημείο για το ολοκαύτωμα των Εβραίων δεν έγινε μετά το 2010. Αυτό που βλέπετε και πηγαίνουμε και τιμάμε κάθε Φεβρουάριο, κάθε Γενάρη κάτω στην πλατεία, έγινε από άλλων δημάρχων, οι οποίοι σεβάστηκαν την ιστορία, και όλοι οι δήμαρχοι αυτής της πόλης, ανεξάρτητα από το ποιο κόμμα προέρχονται, από ποια παράταξη ήταν, σεβόντουσαν την πολυπολιτισμικότητα της πόλης. Δεν ξέρω, και είμαι σίγουρος όχι, η περίοδο της δικτατορίας, γιατί ξέρουμε τι γινόταν εκείνη την περίοδο. Αλλά από τον Μιχάλη Παπαδόπουλο και μετά όλοι σεβόντουσαν αυτή την ιστορία της πόλης. Μην λοιπόν εμφανίζετε κάποιους άλλους πιο λάτρες της ιστορίας, ή άλλοι ανέδειξαν την ιστορία και άλλοι την παρέκαψαν. Κύριε Ράκη. Ευχαριστώ κύριε Πρόεδρε. Για να μπαίνει η ιστορία λίγο στη θέση της. Κύριε Δήμαρχε, για να... Κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, τοποθετήθηκα στο ξεκίνημα της συνεδρίασης χρησιμοποιώντας 3 απλές φράσεις, οι οποίες ήθελαν να αναδείξουν το θέμα για το οποίο συζητάμε τόσες ώρες, και στο οποίο για το μόνο που θα συμφωνήσω με κάποιον συνάδελφο είναι ότι πραγματικά αν μπορούσε να κοιτάζει αυτή τη στιγμή ο Γιάννης Μπουτάρης, το μόνο που θα έκανε θα ήταν να γελάει ειρωνικά σε όλους αυτούς που χρησιμοποιούν και ξαναχρησιμοποιούν και ξαναχρησιμοποιούν το όνομά του. Θέλησα να κατεβάσω την πραγματική συζήτηση, να την τοποθετήσω μάλλον την πραγματική συζήτηση στο πραγματικό θέμα. Και το πραγματικό θέμα είναι ένα και μοναδικό. Η πόλη οφείλει σε όσους την έχουν υπηρετήσει, με την άποψή τους, με την ιδεολογική τους τοποθέτηση, αλλά πάντοτε με την δημοκρατική βούληση, οφείλει αυτό να το αναδεικνύει και ως σημείο στο δημόσιο χώρο. Έχουμε μπει σε μια διελκυστίδα για το ποιος ήταν κοντά του, λιγότερο, περισσότερο ή οτιδήποτε άλλο. Δεν είναι αυτό το θέμα της σημερινής μας συζήτησης. Το θέμα είναι εάν ο δημόσιος χώρος, όπως έχει γίνει με όλους τους δημάρχους, έχει και μία θέση για έναν δήμαρχο ο οποίος προσέφερε στην πόλη με το δικό του τρόπο, με τη δική του αντίληψη, η οποία σε κάποιες στιγμές μπορεί να μας έβρισκε, να μας βρίσκει συμφώνους, σε κάποια άλλη στιγμή όχι. Δεν είναι λοιπόν αυτό ισορροπία, και απλώς απαντώ ότι δεν είχα απολύτως, για να διευκρινίσω, γιατί δεν θα αφήνω τίποτε να πέφτει εδώ στην αίθουσα αυτή κάτω. Ήμουνα πολύ συνεπής από την αρχή στον τρόπο που προσεγγίσαμε το θέμα. Καμία απολογία. Έκανα αναφορά μόνο στο θέμα του ποντιακού κινήματος, το οποίο το υπηρετώ προσωπικά σε όλη του τη διάσταση όλα αυτά τα χρόνια. Αυτή ήταν η αναφορά μου. Γιατί υπήρξαν στιγμές όπου κάποιοι μία απλή θεσμική αυτονόητη διαδικασία ανάδειξης της προσφοράς ενός δημάρχου πήγαν να την συνδέσουν με κάτι το οποίο εμείς δεν το συνδέουμε, γιατί δεν έχει καμία σχέση. Και προφανώς ο κάθε δήμαρχος, ο κάθε πολίτης, το κάθε μέλος αυτής της κοινότητας που λέγεται Θεσσαλονίκη
έχει το απόλυτο δικαίωμα να τοποθετείται με όποιον τρόπο θέλει. Οι πολίτες είναι εδώ για να το κρίνουν, αλλά εμείς έχουμε μια άλλη υποχρέωση που είναι κάτι παραπάνω από την υποχρέωση του πολίτη που κρίνει. Την υποχρέωση της θεσμικής συμπεριφοράς. Και θεωρώ ως απόλυτη θεσμική συμπεριφορά να υπάρχει ένα σημείο, ένας χώρος στον δημόσιο χώρο της πόλης, όπως υπάρχει για όλους τους δημάρχους που έχουν περάσει με την δημοκρατική ψήφο και διαβούλευση και έχουν κάνει πολλά, λίγα ή λιγότερα καλά για την πόλη. Καταφέραμε να αναδείξουμε ως μείζον θέμα την αυτονόητη υποχρέωση της πόλης να αναγνωρίσει αυτό που έχει υποχρέωση στον πρώην δήμαρχό της. Είναι τόσο απλά και τόσο συγκεκριμένα τα θέματα. Δεν κρίνουμε σήμερα, όσοι το κάνουν γιατί μπορούν μέσα από αυτή την ιστορία της ονοματοδοσίας να συνάγουν άλλα επιχειρήματα ή ωφέλη. Σήμερα δεν κάναμε αποτίμηση της δουλειάς, της προσφοράς και της ιστορίας του Γιάννη Μπουτάρη. Θα μπορούσα να μιλάω πολλές ώρες, και εγώ και οι υπόλοιποι, και ο συνάδελφος ο Δρόσος Τσαβλής και ο συνάδελφος ο τελευταίος ο Μιλών, ο κύριος Γάκης, βάλανε το ζήτημα στην ορθή διάσταση, στην υποχρέωσή μας να αναδείξουμε τη διαδρομή και την προσφορά ως δημάρχου. Όλα τα υπόλοιπα μπορούν να γίνουν, να τα πούμε, να τα συζητήσουμε μαζί με την αποτύπωση της ιστορίας. Τώρα, σε ό,τι αφορά την παράταξη με την οποία κατέβηκε ο Γιάννης Μπουτάρης, έχει το δικαίωμα να υποστηρίζει και να λέει ό,τι θέλει, ό,τι νομίζει, ότι υπερασπίζει την παραταξιακή της λογική. Αυτό που είπα όμως στο ξεκίνημα της συζήτησης ήταν ότι ο συγκεκριμένος ο άνθρωπος δεν έμπαινε σε καλούπια και γι' αυτό το λόγο ήταν αυτό που διετέλεσε. Με αυτές λοιπόν τις σκέψεις, αυτό που έχω να πω, όχι να συμβουλεύσω, να πω στους συναδέλφους μου εδώ στο Δημοτικό Συμβούλιο, είναι ότι μπορούμε να βρούμε άλλες αφορμές για να μας διχάσουν και να δημιουργήσουν και πρόβλημα και στους πολίτες της πόλης. Η αυτονόητη όμως θεσμική μας υποχρέωση δεν μπορεί να είναι αφορμή, τιμώντας έναν δήμαρχο αείμνηστο, να είναι η αφορμή για να βγάζουμε πάλι τις διάφορες διαφορές που σε τελευταία ανάλυση δεν νομίζω ότι αφορούν τα ισχυρά και μεγάλα προβλήματα που έχει να αντιμετωπίσει η πόλη και χρειάζεται να είναι ενωμένη. Με αυτές λοιπόν τις σκέψεις θα ήθελα να πω ότι ας είναι έστω και αυτή η συζήτηση μία αφορμή να υπάρξει μία ενότητα της πόλης, κρατώντας ο καθένας την κρίση του και τις απόψεις του για τα επιμέρους θέματα. Ας συμφωνήσουμε σε ένα θέμα το οποίο αφορά την ιστορία της πόλης. Μετά τα αυτά προχωρούμε στη ψηφοφορία, κύριοι συνάδελφοι. Ποιοι είναι κατά? Ο κύριος Καλόγυρος, Λευκά. Κύριε Πρόεδρε, θέλω 30 δεύτερα μόνο. Εξηγήστε την ψήφο σας, κύριε Λοιπόν, λέω όχι γιατί είμαι υπέρ της πατρίδας, υπέρ της θρησκείας, υπέρ της οικογένειας, θυμάμαι την ιστορία και με σεβασμό αποτείω φόρο τιμής σε όλους αυτούς που σκότωσε ο γενοκτόνος Κεμάλ Μουσταφά και είμαι ενάντια στην ονοματοδοσία πάρκου στο όνομα του ανθρώπου που θαύμαζε τον Κεμάλ. Σας ευχαριστώ.
Λευκά δεν έχουμε. Έχουμε όμως 2 παρών στη θέση των λευκών από τη Λαϊκή Συσπήρωση και οι υπόλοιπες ψήφοι είναι θετικές. Εγκρίνεται το θέμα 8. Το θέμα 9 είναι πάλι ονοματοδοσία πάρκου στο χώρο μεταξύ των οδών Γεωργίου Παπανδρέου και Μαρίας Σκάλας σε πάρκο Διονύσου Σαββόπουλου. Δεν χρειάζεται να πω πολλά εδώ. Κύριε Καλφακάκου, να πω ότι προλάβαμε και ενημερωτικά να σας πω, σας θυμίζω ότι προλάβαμε και τιμήσαμε ζωντανό το Διονύση Σαββόπουλο, καλώντας τον και τιμώντας τον στο Δημοτικό Συμβούλιο με το μετάλλιο της πόλης. Ήταν Δημότης Θεσσαλονίκης, έγινε μια εξαιρετική παρουσίαση εδώ, μια τρομερή εκδήλωση και είμαστε περήφανοι που τον προλάβαμε και το χάρηκε πάρα πολύ. Σε επαφή με την γυναίκα του Άσπα και το γιο του μας έχουν προτείνουμε αυτό το πάρκο, είναι ανώνυμο, είναι ένα πάρκο κοντά στη γειτονιά του, έξω από το 5ο Γυμνάσιο, κοντά στο Μέγαρο Μουσικής. Είναι ένα πάρκο ωραίο, η οικογένεια συμφώνησε και μας πρότεινε αν θέλουμε να γίνει μια συναυλία που θα βοηθήσουν να οργανωθεί. Μπορεί να γίνει στα Δημήτρια, σε κάποια άλλη προς τιμήν του και επίσης, αλλά και αυτό της είπα ότι θα ξαναπεράσει από το Δημοτικό Συμβούλιο, ο ζωγράφος με τον οποίο συνεργάστηκε από τον πρώτο του δίσκο, ο Αλέξης Κυριτσόπουλος, εξαιρετικός ζωγράφος που επιμελήθηκε τα βιβλία του, τους δίσκους του και όλη την σκηνοθεσία εικαστικά των εκδηλώσεών του, σπουδαίος ζωγράφος Αλέξης Κυριτσόπουλος, μπορεί να προτείνει, αλλά της απάντησα ότι αν προκύψει κάτι στο μέλλον για να μπει στο πάρκο σε μια εγκατάσταση, θα περάσει ξανά από το Δημοτικό Συμβούλιο η έγκρισή του, ανάλογα με το τι θα είναι και την αισθητική του. Αυτή είναι η πρόταση. Και ποιος συζήτησε, κύριε Καλφακάκου? Λυπάμαι που θα σας καθυστερήσω, αλλά επειδή εγώ καλουχήθηκα, ας το πούμε έτσι, με τα τραγούδια του Σαββόπουλου. Για πάρα πολλά χρόνια τα ακούγαμε, τα τραγουδάγαμε. Το Φορτηγό, τη Συνεφούλα, το Χοτσιμίνχ, το Αμφιθέατρο σε ψάχνω, πόσα τραγούδια. Και με πλήγωσε πάρα πολύ η τελευταία του δεκαετής και πάνω ίσως πορεία. Παρ' όλα αυτά, επειδή δηλαδή εγώ δεν ήθελα ούτε να τον βλέπω το Σαββόπουλο τα τελευταία, ούτε να τον βλέπω ούτε να τον ακούω. Αλλά παρ' όλα αυτά, ως τραγουδοποιός και αυτό που άφησε με τα τραγούδια του πίσω, αυτό δεν χάνεται από τη δική του προσωπική αλλαγή. Γι' αυτό και θα υπερψηφίσω την ονοματοδοσία του πάρκου, αλλά όφιλα, αν θέλετε, έστω απέναντι στον εαυτό μου και απέναντι σε πολλούς άλλους που ένιωσαν σαν και εμένα προδομένοι από το Σαββόπουλο, νιώθω ότι έπρεπε να πω κάποια πράγματα. Ευχαριστούμε πολύ. Και για τον Bob Dylan έγινε κάτι τέτοιο. Δεν είναι υποχρεωμένοι να μας ικανοποιούν όλους πάντοτε. Λοιπόν, για το πάρκο του Σαββόπουλου κατά. Κανείς παρόν, λευκά, υπέρ, όλοι, ομόφωνα, το θέμα 9. Θέμα 10. Εδώ έχουμε την επιστροφή ενός θέματος, αφού πέρασε και από την κοινότητα, από την κοινότητα έγκριση ονοματοδοσίας πάρκου που βρίσκεται μεταξύ των οδών Γρηγορίου Αυξεντίου, Εμμανουήλ Ξάνθου Πολυγύρου και Νικολάου Σκουφά σε πάρκο φιλίας Ελλάδας-Κύπρου. Έχουμε περάσει την έγκριση ονοματοδοσίας. Η ερμηνεία του νόμου που κάνει η υπηρεσία είναι ότι πρέπει να πάει μετά στην κοινότητα και αφού εγκρίνει η κοινότητα να ξαναγυρίσει στο Δημοτικό Συμβούλιο για επιβεβαίωση του θέματος. Προσπαθώ να το αλλάξω και να πηγαίνει πρώτα στην κοινότητα και να μας έρχεται ώστε να συνεδριάζουμε μία φορά για το θέμα, χωρίς να επιβάλλουμε, αν θέλετε, και στην κοινότητα την αντίληψή μας για το θέμα. Ας εκφράζεται ελεύθερα η κοινότητα και εμείς, αν θέλουμε, είμαστε υπέρτερο όργανο θεσμικά, μπορεί να αλλάζει την άποψή της και να το εγκρίνουμε. Εγκρίνεται το θέμα 10 για το πάρκο φιλίας Ελλάδας-Κύπρου. Θέμα 11, έγκριση συγκρότηση επιτροπής. Μια παρατήρηση μόνο. Το έχω ξανασημειώσει αυτό. Αλλά το φιλίας με ξενίζει. Δηλαδή η Ελλάδα έχει ένα μεγαλύτερο δεσμό με την Κύπρο από το φιλίας. Δηλαδή πρέπει να το βάλουμε και σε πάρκο. Τι να πω τώρα. Έχει ονομαστεί έτσι τώρα. Εντάξει, δεν θα το καταψηφίσουμε. Αλλά εσάς δεν σας δημιουργεί ένα ερωτηματικό. Δηλαδή πάρκο Κύπρου θα το καταλάβαινα.
Εντάξει, θέλει να τονίσει τις σχέσεις. Τώρα δεν μπορεί να γράψει πάρκο σχέσεις Κύπρου. Θα παρεξηγηθούν οι δύο χώρες. Δεν γίνονται. Είναι δύσκολες αυτές οι ονομασίες. Τώρα, αν κάναμε τη συζήτηση πιο νωρίς, θα μπορούσαμε να το καθορίσουμε. Έχουμε πάρει την απόφαση ονοματοδοσίας. Σας λέω πως είναι η επανάληψη της έγκρισης που έρχεται μετά από έγκριση της κοινότητας. Θέμα 11. Έγκριση συγκρότηση Επιτροπής Καλλιτεχνικών Συμβούλων για το σχεδιασμό και την κατάρτιση του προγράμματος των 61ων Δημητρίων για το έτος 2026. Κύριος Νικήσιανης, και βλέπουμε. Το ψηφίζουμε και συγγνώμη για την ονομαστική αναφορά, αλλά ονομαστική είναι η εισήγηση. Από όλους τους ανθρώπους του πολιτισμού της πόλης, που είναι εκατοντάδες, είναι χιλιάδες και έχουν προσφέρει πάρα πολύ σε όλους τους τομείς, επιλέχθηκε ένας αρθρογράφος που ξεκίνησε την καριέρα του στην εντός εισαγωγικών δημοσιογραφία από τα έντυπα επίπεδου Κλικ και Νίτρο που μας ξεβλάχεψαν, ο οποίος συστηματικά λιδωρεί κοινωνικές προσπάθειες στην πόλη από μια συγκεκριμένη ιδεολογική σκοπιά φιλική στη διοίκηση, και αυτό είναι το σημαντικότερο του προσόν, επιλέχθηκε ως επικεφαλής του σημαντικότερου πολιτιστικού θεσμού της πόλης. Ξανά επιλέχθηκε, για να είμαστε ειλικρινείς. Είναι τελείως ακατανόητο, δεν έχει κανένα αντίστοιχο βιογραφικό, δεν εξηγείται, δεν τεκμηριώνεται με τίποτα αυτή η επιλογή, δεν παρουσιάζεται ούτε καν τα προσόντα και το βιογραφικό του που οδήγησαν σε αυτή την επιλογή, οπότε υποχρεωτικά καταψηφίζουμε και διαμαρτυρόμαστε. Σημειώνω μόνο ότι για τους άλλους 4 ανθρώπους που συμμετέχουν στην Επιτροπή και είναι καταξιωμένοι και καταξιωμένες στους αντίστοιχους χώρους, προφανώς θα υπερψηφίζαμε, γιατί εν αντιθέσει με τον επικεφαλής συντονιστή, πώς λέγεται, εκεί πέρα υπάρχει τεκμηρίωση, βιογραφικό και πραγματική προσφορά στον πολιτισμό της πόλης. Εδώ πέρα όχι μόνο δεν υπάρχει αυτό, αλλά υπάρχουν και καταγγελίες από το παρελθόν και για το ρόλο του στην απόλυση, στο κλείσιμο σταθμών, στην απόλυση εργαζομένων και γενικά σε μια παρέμβαση που μόνο προς όφελος του πολιτισμού δεν είναι. Καταρχήν, κύριε Πρόεδρε, πετυχημένη ομάδα δεν αλλάζει. Το ξέρετε πολύ καλύτερα, γιατί προέρχεστε ή ασχοληθήκατε με τον αθλητικό χώρο. Και ένας πετυχημένος προπονητής δεν τον αλλάζεις όταν μπορεί να πετυχαίνει τους καλύτερους συνδυασμούς στους παίκτες για να πετυχαίνει η ομάδα. Όσον αφορά για αυτά τα οποία υπόθηκαν από την πόλη ανάποδα, δεν νομίζω ότι ευσταθούν, διότι ο κύριος Φυσόπουλος είναι ένας πολύ γνωστός δημοσιογράφος με πλούσια ορθογραφία σε πάρα πολλά σύγχρονα περιοδικά, εφημερίδες, και επίσης είναι και συγγραφέας με ένα αρκετά σημαντικό συγγραφικό έργο, το οποίο αναδεικνύει πτυχές ιστορίας της πόλης και της περίφημης πολυπολιτισμικότητας που έγινε λόγος πριν από λίγα λεπτά εδώ πέρα μέσα. Άρα λοιπόν νομίζω ότι η επιχειρηματολογία που έχω αναπτύξει δικαιολογούν πλήρως γιατί ζητούμε την επανέγκριση από το Δημοτικό Συμβούλιο της Καλλιτεχνικής Επιτροπής των Δημητρίων. Μετά τα αυτά, για το θέμα 11 κατά, ο κύριος Νικήσιανης, Λευκά, Κωνσταντινίδης, Τομπουλίδης. Εγκρίνεται η συγκρότηση Επιτροπής των Καλλιτεχνικών Συμβούλων για τα Δημήτρια. Θέμα 12. Σύσταση Τριμελούς Επιτροπής για την εκαθάριση μέλους του Αρχείου του Τμήματος Κοινωνικής Αρρωγής και Προνοιακών Επιδομάτων. Προτείνεται ως προεδρεύον της Επιτροπής αυτής της Τριμελούς ο Στέλιος Τσούλιας. Κύριε Τσούλια, εσείς ήσταν. Να ρωτήσω, επειδή για τα αρχεία πρέπει να γίνεται κάθε φορά ερώτηση στο Ιστορικό Αρχείο Μακεδονίας, στα κρατικά αρχεία, αν αυτά αξιολογούνται πριν προχωρήσουμε σε καθάριση και καταστροφή. Μπορεί κανείς να απαντήσει στο ερώτημα αυτό του κ. Τρεμόπουλου? Καταρχήν αυτά... Η αξιολόγηση των αρχείων πριν την εκαθάριση. Ένα λεπτάκι. Αυτά έχει να κάνει σχέση με προνοιακά επιδόματα 10 ετών. Δεν έχουν να κάνουν σχέση με αρχεία. Έτσι, αυτά είναι για προνοιακά επιδόματα που έχουν χορηγηθεί 14-15 και ο νόμος λέει ότι στα 10 χρόνια πρέπει να καταστρέφονται οι φάκελοι. Το ίδιο και για τα πιστοποιητικά δυναμίας. Αυτά είναι υπηρεσιακά, δεν έχει να κάνει σχέση με αρχεία κάτι. Έτσι. Είναι νόμος του κράτους αυτός. Άρα δεν μπορεί να γίνει αξιολόγηση, καταστρέφονται μετά. Είναι για τα επιδόματα που δόθηκαν το 14-15. Το γράφει και η εισήγηση. Πρέπει να καταστραφούν. Μάλιστα. Κατά. Λευκά. Κύριος Τομπουλίδης, κύριος Κωνσταντινίδης.
Και ο κύριος Τσούλιας πήγε να σηκώσει, αλλά δεν το λαμβάνω υπόψη. Εγκρίνεται το θέμα 12. Θέμα 13. Ορισμός Δημοτικού Συμβούλου ως Προέδρου Τριμελούς Επιτροπής για την εκαθάριση μέρους του αρχείου του Τμήματος Ανταποδοτικών Τελών. Εδώ προτείνεται ο κύριος Δαμιανός Μήτος ως Προεδρεύων της Τριμελούς Επιτροπής. Εγκρίνεται κατά Λευκά, Κωνσταντινίδης Τομπουλίδης και η κυρία Χρυσίδου και η κυρία κ. Τρεμόπουλος και η κυρία Καλφακάκου στο θέμα 13. Θέμα 14. Εισήγηση αντικατάσταση του κ. Θανασίου Διόγα από τη θέση του Προέδρου στην Επιτροπή Επίλυσης Φορολογικών Διαφορών του Τμήματος Ανταποδοτικών Τελών της Διεύθυνσης Δημοτικών Εσόδων και Ταμειακής Διαχείρισης για το έτος 2026. Αντικαθίσταται από τον κύριο Κωνσταντίνο Τσιαπακίδη στο θέμα 14. Κατά Λευκά, τα ίδια Λευκά με πριν, με το 13. Θέμα 15. Έχουμε τώρα αντικαταστάσεις τακτικών μελών Προέδρου και Επιτροπής Παρακολούθησης Παραλαβής της Διεύθυνσης Δημόσιας Υγείας και Μέριμνας Τρίτης Ηλικίας, πρώην Διεύθυνση ΚΑΠΗ, για την προμήθεια λευκού φρέσκου αγελαδινού παστηριωμένου γάλακτος με 3,5% κατελάχιστο λιπαρά για τους δικαιούχους υπαλλήλους, στους οποίους παρέχονται τα ΜΑΠ του Δήμου Θεσσαλονίκης και των νομικών προσώπων του, καθώς και για τις ανάγκες των παιδιών που φιλοξενούνται από τους παιδικούς σταθμούς του Δήμου Θεσσαλονίκης και τα νομικά πρόσωπα για 2 έτη. Προϋπολογισμένες δαπάνες 2.024.193,76 ευρώ με ΦΠΑ 13% και συγκρότηση εκ νέου της Επιτροπής της Διεύθυνσης. Θέμα 15. Κατά Λευκά. Λευκά η κυρία Χρυσίδου, η κυρία Καλφακάκου, ο κύριος Τρεμόπουλος. Εγκρίνεται το θέμα 15. Και θέμα 16. Αντικατάσταση μέλους τακτικού, όχι του Προέδρου, τακτικού μέλους της Επιτροπής Παρακολούθησης και Παραλαβής του Τμήματος Ανακύκλωσης, πρώην Ανακύκλωσης και Σχεδιασμού Συστημάτων Κυκλικής Οικονομίας, της Διεύθυνσης Ανακύκλωσης και Σχεδιασμού Διαχείρισης Απορριμμάτων, πρώην Ανακύκλωση και Ανάπτυξη Συστημάτων Κυκλικής Οικονομίας, για την προμήθεια λευκού φρέσκου αγελαδινού παστηριωμένου γάλακτος με 3,5% κατελάχιστο λιπαρά για τους δικαιούχους υπαλλήλους, στους οποίους παρέχονται τα μέσα ατομικής προστασίας του Δήμου Θεσσαλονίκης και των νομικών προσώπων του, καθώς για τις ανάγκες των παιδιών που φιλοξενούνται από τους παιδικούς σταθμούς του Δήμου Θεσσαλονίκης και τα νομικά πρόσωπα για 2 χρόνια. Προϋπολογισμένες δαπάνες 2.024.193,76 όπως το προηγούμενο, με ΦΠΑ 13% και συγκρότηση εκ νέου της Επιτροπής. Με τα ίδια Λευκά του 15 ψηφίζεται και το 16. 17 και το 17 και το 18 και το 19 με τα ίδια Λευκά να υποθέσω και να ψηφίζουμε, και το 20 τροποποίηση, και το 20 και το 21 με τα ίδια Λευκά, και το 22. Τώρα είναι λίγο διαφορετικό αυτό, έτσι. Είναι παραιτήσεις τακτικών μελών του Διοικητικού Συμβουλίου. Εδώ συζητούμε για το 22. Αποδοχή παραιτήσεων τακτικών μελών του Διοικητικού Συμβουλίου του νομικού προσώπου ιδιωτικού δικαίου Δημοτική Εταιρεία Πληροφόρησης και Θεάματος ΔΕΠΘΕ και ορισμός νέων μελών σε αντικατάστασή τους. Ο κ. Νικήσιανης. Παραιτούνται 3 μέλη που προσδιορίζονται στην εισήγηση ως της πλειοψηφίας, ως μέλος της πλειοψηφίας, χωρίς να αφορά δημοτικούς συμβούλους, και αντικαθίστανται με 3 μέλη επίσης που προσδιορίζονται μόνο ως μέλος της πλειοψηφίας. Είναι λαϊκοί, δεν είναι δημοτικοί σύμβουλοι. Κατανοούμε ότι αυτό προβλέπεται από το καταστατικό, να μπορεί να διορίσει η διοίκηση, αλλά συνεχίζει να μας είναι τελείως ξένη, ακατανόητη και να θεωρούμε λανθασμένη τη διαδικασία όπου η διοίκηση διορίζει 3 μέλη σε ένα τόσο σημαντικό δοσού, με τόσο σημαντικές αρμοδιότητες και τόσο μεγάλο προϋπολογισμό και τόσα προβλήματα που συζητήσαμε εδώ πέρα. 3 μέλη της παράταξης απλά, χωρίς να έχουν κανένα, δεν πρόκειται για δημοτικούς συμβούλους, ξαναλέω, χωρίς καμία είναι και αργά, χωρίς κανένα βιογραφικό, χωρίς καμία τεκμηρίωση, χωρίς κανένα κριτήριο επιλογής. Εμείς όταν μια φορά είχαμε τη δυνατότητα να διορίσουμε λαϊκό στις επιτροπές παιδείας, για παράδειγμα, είπαμε ότι αυτός ο άνθρωπος είναι 50 χρόνια συνδικαλιστής στον χώρο της εκπαίδευσης, έχει αυτές τις ιδιότητες και ξέρει αυτά τα πράγματα. Δεν μπορούμε να, προφανώς το εξηγώ γιατί δεν ξέρουμε καν τα άτομα για να πούμε ότι τα καταψηφίζουμε, αλλά καταψηφίζουμε αυτή τη διαδικασία γιατί είναι τελείως ατεκμηρίωτη και λάθος.
Μάλιστα. Να διορθώσω μόνο πως δεν είναι μέλη της παράταξης, είναι μέλη που προτείνονται από την παράταξη της πλειοψηφίας. Είναι λαϊκά μέλη, όπως λέτε και Το εσείς. μόνο που διαβάζουμε στην εισήγηση λέει μέλος της πλειοψηφίας. Δεν ξέρω πώς να το κρίνω αυτό άλλος. Γράφει μέλος της πλειοψηφίας. Είναι μέλη που δικαιούται σύμφωνα με το καταστατικό, όπως είπατε, να προτείνει η πλειοψηφία. Το οποίο, κύριε Πρόεδρε, καταστατικό είναι το ίδιο εδώ και πάρα πολλά χρόνια όσον αφορά τη σύνθεση του Διοικητικού Συμβουλίου. Για τα βιογραφικά που λέει. Από τότε που ιδρύθηκε η ΔΕΠΘΕ μέχρι σήμερα, το συγκεκριμένο άνθρωπο δεν έχει μεταβληθεί καθόλου, παρόλο τους τόσους δημάρχους που έχουν έρθει και έχουν φύγει. Όσον αφορά για τα βιογραφικά, νομίζω ότι είναι πολύ γνωστοί ή τουλάχιστον αρκετά γνωστοί οι τρεις προσωπικότητες οι οποίες προτείνεται από την διοίκηση. Εάν παρόλα αυτά θεωρείται παράληψη η υποβολή και η κατάθεση βιογραφικών, θα το δεχτώ και δεσμεύομαι, επειδή αυτή τη στιγμή δεν είναι ο Δήμαρχος εδώ, στην επόμενη σύνθεση του Διοικητικού Συμβουλίου ή εν πάση περιπτώσει αν θέλετε και στη μέλη σας να σταλούν τα βιογραφικά. Κύριε Διαμαντάκη. Ναι, να συμπληρώσω κι εγώ ότι είναι, όπως το είπε ο κύριος Γάκης, ακριβώς αυτό είναι το καταστατικό της εταιρείας και εφαρμόζεται πάντα. Είναι μέλη προτινόμενα από τη διοίκηση, δεν ανήκουν στην παράταξη. Η κυρία Μάγδα Καρακούρη είναι δικηγόρος. Η κυρία Γιασημάκη Χρύσα είναι η υπεύθυνη επικοινωνίας και μάρκετινγκ, κάτι που χρειάζεται ένα τέτοιο άτομο στο ΔΣ της ΔΕΠΘΕ. Το έχουμε επισημάνει εδώ και πολύ καιρό για να βοηθήσει λίγο στην αύξηση της διαφήμισης. Και ο κύριος Αβδαράς Χρήσος είναι γνωστός μας διότι είναι κοινοτικός σύμβολος. Αυτοί οι τρεις προτείνονται. Οι άλλοι παραμένουν ως έχουν. Με πολύ ειδικές σπουδές σε θέματα ευρωπαϊκού δικαίου και μέσων μαζικής επικοινωνίας κτλ. Ευχαριστούμε. Μετά τα αυτά ψηφίζουμε κατά. Ποιος Νικής Χιανής, Λευκά, Κωνσταντινίδης, Τομπουλίδης, Τρεμόπουλος, Χρυσίδου, Καλφακάκου. Εγκρίνεται. Πρόεδρε, μόνο να πω ότι εγώ ήμουν έτοιμη να ψηφίσω λευκό και ευτυχώς που είπανε και έστω και τα περιληπτικά βιογραφικά και ήμουν έτοιμη να ψηφίσω κατά. Και με τα περιληπτικά έστω βιογραφικά που αναφέρανε ο Διαμαντάκης και ο κύριος Διαμαντάκης και ο κύριος Γάκης, δεν το λέω υποτιμητικά το κύριο, είπα άντε λευκό, γιατί πραγματικά έτσι το προηγούμενο ήταν δηλαδή και εμένα δεν με κάλυπτε καθόλου, γι' αυτό ήθελα να το πω. Ευχαριστούμε πολύ. Θέμα 23. Έγκριση σχεδίου δράσης του Σωματείου Ελληνικό Παιδικό Χωριό με σκοπό την επιχορήγησή του. Κατά. Λευκά. Εγκρίνεται το θέμα 23. Θέμα 24. Έγκριση συνδιοργάνωσης τουρνουά μίνι βόλεϊ της Διεύθυνσης Παιδείας, Αθλητισμού και Εθελοντισμού. Κατά. Λευκά. Εγκρίνεται το θέμα 24. Συγγνώμη, 24, ναι, δεν ξέρω αν είπα 23 πριν. Θέμα 25. Έγκριση συνδιοργάνωσης του 11ου Πανελλήνιου Κυπέλου Όρθιας Σανιδοκοπηλασίας. Stand-up paddle SUP. Το βλέπω και ζηλεύω αυτός που κάνουν. Κυρία Αντιδήμαρχε. Κύριε Πρόεδρε, λίγο θα ήθελα να πω κάτι εδώ. Πρώτη φορά παραμονές των Χριστουγέννων διοργανώσαμε αγώνες ΣΑΠ στο Θερμαϊκό, όχι αγώνες, μάλλον ήταν μια επίδειξη ΣΑΠ στο Θερμαϊκό κόλπο. Δημιουργήθηκαν πάρα πολύ ωραίες εικόνες, το χάρηκε και ο κόσμος που περπατούσε εκεί και τώρα φιλοξενούμε το Πανελλήνιο Πρωτάθλημα, είναι σανίδα και στο παραμονές των Χριστουγέννων είχαμε και Βασίλειδες. Τώρα όμως μιλάμε για Πανελλήνιο Πρωτάθλημα και θα ήθελα, αισθάνομαι την ανάγκη να ευχαριστήσω μέσα από την καρδιά μου τον Λιμενάρχη, τον κύριο Θανασόπουλο Βασίλη, με τον οποίο συναντηθήκαμε μαζί και με μέλη του Ναυτικού Ομίλου Θεσσαλονίκης, γιατί μπορέσαμε σε μια πολύ όμορφη συνεργασία να παρακάμψουμε διάφορα προβλήματα έτσι ώστε το Πανελλήνιο Πρωτάθλημα να διεξαχθεί όχι μόνο από τον Όμιλο μέχρι το Λευκό Πύργο, αλλά να πάει και πέρα μέχρι το λιμάνι, έτσι ώστε όλη η πόλη και όλοι όσοι περπατούν στο παραλιακό μέτωπο να ευχαριστηθούν αυτόν τον αγώνα και οι εικόνες οι οποίες θα δημιουργηθούν να είναι υπέροχες για την πόλη. Και σας καλούμε να έρθετε κιόλας και να το παρακολουθήσετε. Το Πανελλήνιο Πρωτάθλημα είναι πραγματικά υπέροχο. Πού θα γίνει, στην παραλία δηλαδή? Το ΣΑΠ μέσα στη θάλασσα, στο Θερμαϊκό κόλπο, αλλά κοντά στην παραλία, οπότε θα μπορεί να απολαύσει ο κόσμος που περπατάει τους αγώνες. Το θέμα είναι πραγματικά εκπληκτικό. Θέμα 25 κατά, Λευκά.
Εγκρίνεται το θέμα 25. 26. Έγκριση διοργάνωσης του 4ου σκακιστικού τουρνουά μνήμης. Κατά. Λευκά. Εγκρίνεται το θέμα 26. 27. Έγκριση για τη συμμετοχή υποστήριξη στη διοργάνωση του φεστιβάλ εκπαιδευτικής